server με modes. Πρώτα άτερμος, το κάνεις search, πατάς play και λογικά δεν θα έχει λογαριασμό, άρα φτιάχνεις κάποιο. Αλλά εγώ έχω τώρα, άρα θα μπω σε ένα, στο δικό μου. Και εδώ πέρα έχει πόσα άτομα να έχει, αν θα έχει whitelist ή όχι, premium ή cracked, είδος παιχνιδιού και όλα τα υπόλοιπα. Εδώ πέρα έχει κονσόλα, τις επιλογές για την έκδοση, snapshots, plugins. Τα plugins, άμα βάλετε εδώ πέρα, πρέπει να πάτε στα αρχεία και να βάλετε. Και εδώ πέρα έχει modes. Εγώ έχω βάλει τώρα το Lucky Block τέλος πάντων και πάτας έναρξη. Περιμένεις. Συνήθως παίρνει λίγο. Φυσικά πρέπει να έχεις και το σωστό version. Πάντα Forge και το version πάει ανάλογα με την έκδοση του mode ή του mode pack. Λοιπόν, μόλις ανοίξει, βλέπετε εδώ, θέλει πολύ λίγο ακόμα. Πατάω play. Τώρα ανοίγει το server. Και για να δούμε, ανοίγει, ωραία. Παίρνει λίγο μέχρι να τα φορτώσει όλα. Όπως βλέπετε, εδώ έχει ανοίξει. Εδώ έχει το IP. Αν θέλετε να το κάνετε copy. Και εδώ add server, αλλά εγώ τον έχω ήδη. Εδώ πέρα. Θα join. Εδώ πέρα είναι όλα. Λοιπόν, τώρα θα μπει και ο ξύνο. Έχεις το IP, έτσι? Ναι, μπήκα. Ωραία. Κάτσε να σε κάνω clear. Ωραία. Και Τι skill είναι αυτό? το άλλαξα. για τα Skywars μόνο. Για να κάνω troll και καλά ότι με noob. Για να νομίζουν οι άλλοι ότι είμαι noob. Και να προσπαθώ να με σκοτώσω, να τους βάζω κάτω. Μην ανησυχείς. Δεν είναι μόνιμο. Εγώ θέλω το μεταξύ πεινάω. Λοιπόν, πιάσε λίγα lucky blocks. Να δείξουμε ότι δουλεύει όντως. Πάρε. Ορίστε, κανονικά όλα με modes. Πάμε να ανοίξουμε εδώ πέρα. Καλά, κάτσε να πω σε game mode. Ωραία, για μπες. Πες μου. Εδώ. Έλα, σπάσε. Ρε. Θα σε σκοτώσω. Σπάσε. Α, υπέροχο. Και όπως βλέπουμε, τα modes δουλεύουν κανονικά. Ωραία, τώρα το κλείσιμο. Πού είσαι? Ωραία. Πολύ εύκολο. Όπως πάντα. Αυτό ήταν το record. Ναι, τι θέλεις κι άλλο? Για τα lucky blocks. Όχι lucky blocks, να δείξουμε πώς μπαίνουν τα modes. Δηλαδή με server. Με server κιόλας. Κάνει από την αρχή το άλλο, δηλαδή θέλεις το τελευταίο κομμάτι. Ναι,
Ουπ. Wow! Λοιπόν, εγώ βρήκα άλλο race. Wow, wow, fuck, πέθανε. Απέτυχες.